1945. Εβδομαδιαία πολιτική εφημερίδα με όλα τα νέα από την Πάρο, την Αντίπαρο και όλες τις Κυκλάδες. Κυκλοφορεί κάθε Παρασκευή. Νέο διαδικτυακό ενημερωτικό site parostoday.gr με έμφαση σε πρόσωπα, επιχειρήσεις, event, πλούσια θεματολογία επικαιρότητας και lifestyle μέσα από τις ειδικές στήλες parostoday.gr. Οι ειδήσεις αλλιώς με τον Λαουτάρη. Νέα της Πάρου και όχι μόνο, συνεντεύξεις, απόψεις και σκέψεις με το προσωπικό στίγμα του Νίκου Ραγκούση Λαουτάρη. Καθημερινά 9 με 10 στο parosvoice.com. Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές, αγαπητές ακροάτριες. Η έκτακτη ενημερωτική εκπομπή του σταθμού μας, parosvoice.com, και η εκπομπή «Οι ειδήσεις αλλιώς», και όπως πάντα την ευθύνη για την ενημέρωσή σας την έχει ο Νίκος Ραγκούσης Λαουτάρης. Όπως έχουμε προαναγγείλει, σήμερα στο στούντιο του σταθμού μας φιλοξενούμε την κυρία Μαρία Καριστιανού. Είναι η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων Θυμάτων της Τραγωδίας «Τα Τέμπη», μιας τραγωδίας που άφησε πίσω της δεκάδες νεκρούς και ένα ερώτημα που ακόμα καίει. Ποιος φταίει? Ήταν αμέλεια? Ήτανε ανικανότητα? Ήτανε ένα σύστημα που δεν υπολογίζει την ανθρώπινη ζωή παρά μόνο τα κέρδη? Το έγκλημα αυτό ξεκινάει από τη στιγμή που δύο σειρμοί βρίσκονται στην ίδια σιδηροδρομική γραμμή και οδεύουν προς το θάνατο. Όμως συνεχίζεται εδώ και 3 χρόνια με την προσπάθεια συγκάλυψης από τη μεριά της κυβέρνησης, και παρά τον αγώνα που δίνουν οι ηρωικοί γονείς, και είναι ηρωικοί γιατί πραγματικά ο πόνος είναι μεγάλος και τους δίνει τη δύναμη να συνεχίσουν 3 χρόνια να παλεύουν σε αυτήν την προσπάθεια για την δικαιοσύνη και την τιμωρία των ενόχων. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για άλλο τίποτα παρά για την ανάγκη να δικαιωθεί αυτή η προσπάθεια. Την ανάγκη να αποδοθεί δικαιοσύνη και να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι όσο ψηλά και αν βρίσκονται. Κυρία Καριστιανού, είναι τιμή μας που σήμερα σας φιλοξενούμε στο ραδιόφωνο. Στο πρόσωπό σας βλέπουμε όλους τους γονείς και την προσπάθεια του συλλόγου σας που ζητάτε την δικαίωση για τις ψυχές που χάθηκαν με αυτόν τον τραγικό τρόπο. Στην Πάρο, προφανώς όπως θα έχετε ενημερωθεί, έχουν γίνει μεγαλειώδεις συγκεντρώσεις στη βάση της πρόσκλησης του συλλόγου σας, και φυσικά και εμείς από όλα τα μέσα που διαθέτουμε, έντυπα και ηλεκτρονικά, έχουμε στηρίξει την προσπάθειά σας και φυσικά θα είμαστε στο πλάι σας μέχρι την τελική δικαίωση. Αγαπητές ακροάτριες, αγαπητοί ακροατές, θα πω ότι μαζί στο στούντιο είναι και ο Μάνος Σταυριανός, πρόεδρος της Ένωσης Γονέων, ο οποίος είχε και την πρωτοβουλία να προσκαλέσει την κυρία Καριστιανού, γιατί αύριο το πρωί θα γίνει η μεγάλη συγκέντρωση, και πιστεύουμε ότι είναι μεγάλη, γι' αυτό το λέω έτσι, στην πλατεία Μαντών Μαυρογένους. Αρχικά θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είναι η δική μου η τιμή που βρίσκομαι στο όμορφο νησί σας. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Ο κόσμος έχει διαισθανθεί, η κοινωνία διαισθάνθηκε ότι ήταν τελώς τυχαίο ποιοι επιβάτες ήταν στο τρένο και ποιοι τελικά σκοτώθηκαν και ποιες οικογένειες ταλαιπωρούνται. Θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε σε αυτή τη θέση. Γι' αυτό και αυτή η κοινωνική αντίδραση έχει
Τους έχει ακουμπήσει όλους και γι' αυτό είμαστε όλοι στους δρόμους. Ο δικός μας αγώνας δεν αφορά μόνο τη δικαίωση στο δικαστήριο της προσωπικής μας υπόθεσης, αν θέλετε. Είναι ένας αγώνας απέναντι στο πώς πρέπει να λειτουργεί μια χώρα. Ο σιδηρόδρομος πρέπει να είναι ασφαλής για να το χρησιμοποιούν οι πολίτες. Θα έπρεπε να έχει πολλαπλές γραμμές, θα έπρεπε να είναι για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Για όλα αυτά που δεν συμβαίνουν, εμείς δίνουμε έναν αγώνα και ευτυχώς για μας και δυστυχώς για εκείνους είμαστε πάρα πολύ μαζί. Είναι σχεδόν η πλειοψηφία της κοινωνίας μαζί μας και ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Κυρία Καριστιανού, μέσα από τον ανίποτο πόνο βρήκατε τη δύναμη, και εσείς αλλά και οι υπόλοιποι που μετέχουν στο Σύλλογο, να ξεκινήσετε αυτόν τον αγώνα. Πώς γεννήθηκε αυτή η δύναμη, αυτή η προσπάθεια για αυτόν τον αγώνα? Θα μου επιτρέψετε να μιλήσω για τον εαυτό μου, γιατί ο καθένας μας ακολουθεί ένα δικό του τρόπο στη δικαίωση του παιδιού του. Εγώ αρχικά θα πω, η πρώτη λέξη που μου έρχεται είναι να πω το λυπάμαι. Λυπάμαι που το πένθος μου ήταν η αιτία να αφυπνιστώ, γιατί αυτό μου συνέβη. Δεν θύμωσα απλά, θύμωσα αρχικά. Στη συνέχεια όμως για μένα γεννήθηκε κάτι άλλο. Αυτό που μπορώ να το χαρακτηρίσει είναι ότι ναι, έχω αφυπνιστεί, έχω καταλάβει ακριβώς τι γίνεται γύρω μου, έχω καταλάβει σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε, έχω καταλάβει τι γίνεται με το διεφθαρμένο σύστημα, το οποίο φροντίζει τον εαυτό του και μόνο, και ποια είναι τελικά η θέση του πολίτη. Στη χειρότερη μοίρα μας έχουν ρίξει και ουσιαστικά αδιαφορούν πλήρως για μας. Όλα αυτά ουσιαστικά ήταν η κινητήριος δύναμη. Ήταν η κινητήριος δύναμη για να πω ότι όχι, εγώ δεν θα το δεχτώ. Δεν θα δεχτώ τη μοίρα μου, ότι σκοτώθηκε το παιδί μου και ότι οι υπεύθυνοι θα παραμείνουν ατιμόρυτοι. Θα δώσω τον αγώνα μου μαζί με τους υπόλοιπους συγγενείς, όσοι είναι σε θέση να πορευτούν προς αυτό, για να μπορέσουμε να δικαιώσουμε τα παιδιά μας και να απαιτήσουμε και 5 πράγματα παραπάνω που όφυλα να έχουν κάνει για να μας ως κράτος, έτσι, ως κράτος. Τελικά ήταν ατύχημα ή ήταν συνέπεια επιλογών των κυβερνώτων ανεξάρτητα χρώματος? Ήταν ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα, το οποίο βέβαια έχει μία μακρά πορεία, έτσι, δεν έφταγε μόνο η τελευταία κυβέρνηση. Όλες οι κυβερνήσεις, η κάθε μία κυβέρνηση φρόντιζε να μην υλοποιεί την 717, που ήταν ουσιαστικά όλα τα συστήματα ασφαλείας. Δεν νοείται να μιλάς για ένα μαζικό μέσο μεταφοράς και να μην μιλάς για συστήματα ασφαλείας. Το πρόβλημα είναι βέβαια ότι όλοι συγκάλυπταν όλους. Έτσι, και η υπεύθυνη αρχή έδινε την άδεια σε ένα σιδηρόδρομο που δεν έπρεπε να λειτουργεί, που δεν πληρούσε τις προδιαγραφές ασφαλείας, και οι πολιτικοί καλύπτονταν από το 86, οπότε ένιωθαν μια ασφάλεια ότι και να συμβεί κάτι δεν θα χρειαστεί να λογοδοτήσουν, και τα γνωστά αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα, και μας οδήγησαν σε εκείνη την τραγική νύχτα της 28ης Φεβρουαρίου, όπου όλοι είδαμε τι έγινε. Τώρα βέβαια στη δική μας περίπτωση είδαμε τη σύγκρουση των 2 τρένων, που ήταν επί 20 λεπτά περίπου στην ίδια γραμμή σε αντίθετη κατεύθυνση, και είδαμε όμως και μια τεράστια πυρόσφαιρα, η οποία δεν δικαιολογείται με κανένα τρόπο σε μια σύγκρουση 2 ηλεκτρικών τρένων. Μετά από αυτό γίναμε όλοι θεατές και του μπαζώματος, το οποίο μπάζωμα έγινε ξεκάθαρα με εντολή πολιτική, προκειμένου να γλιτώσουν τις ευθύνες οι υψηλά ιστάμενοι. Τελικά, επειδή όλος ο κόσμος, τα εκατομμύρια που βγαίνουν κάθε φορά, σε κάθε πρόσκληση, σε κάθε ευκαιρία στους δρόμους, έχουν πιστεί ότι υπάρχει συγκάλυψη, τι θέλουν να κρύψουν? Προφανώς πιθανολογούμε ότι υπήρχε μια παράνομη μεταφορά. Αυτό άλλωστε νομίζω γίνεται απόλυτα κατανοητό ακόμη και στον πιο έτσι δύσπιστο, επειδή ακριβώς χάθηκαν τα βίντεο. Ωραία. Το ότι χάθηκαν τα βίντεο σημαίνει ότι τα βίντεο έδειχναν κάτι. Και επίσης να προσθέσω εγώ ένα ερωτηματικό. Την ώρα του δυστυχήματος, το ξημέρωμα του τραγικού αυτού εγκλήματος, θα πω, βρέθηκαν στρατιωτικοί. Τι ψάχνανε να βρούνε?
Ακριβώς. Βρέθηκε το ΝΑΤΟ, βρέθηκε η αεροπορία σε ένα σιδηροδρομικό δυστύχημα, ακριβώς όπως τα λέτε. Προφανώς, σύμφωνα με τους πραγματογνώμονες, γιατί δεν μιλάω ως ειδικός, δεν είμαι φυσικά, οι πραγματογνώμονες μας λοιπόν μας λένε ότι ακολουθήθηκαν συγκεκριμένα πρωτόκολλα διαχείρισης υλικού, έφλεκτου υλικού, όπως οι υδρογονάνθρακες. Μάλιστα. Αυτές οι μεγάλες κινητοποιήσεις που γίνονται και τις παρακολουθείτε κι εσείς με την πρόσκληση του συλλόγου σας, προφανώς σας δίνουν και δύναμη και νομίζω είναι και η σιγουριά ότι θα φτάσουμε στο τέλος, θα υπάρξει δικαίωση. Εσείς σαν σύλλογος και προσωπικά, πώς το εκλαμβάνετε όλη αυτή την συμπαράσταση που έχετε από εκατομμύρια κόσμο που διαδηλώνει? Σίγουρα. Δεν μας δίνει απλά δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Φοβίζει και το σύστημα. Και είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Έχει ενεργοποιηθεί, ξέρετε, ένας ολόκληρος μηχανισμός ο οποίος μας επιτίθεται με κάθε τρόπο, προσπαθεί να μας διασπάσει, κάνει διάφορα, ξέρετε, αυτά με τα οποία συνήθως λειτουργεί το σύστημα, αλλά η δύναμη του κόσμου είναι για μας η ασπίδα προστασίας μας. Έχετε απευθυνθεί και σε ευρωπαϊκούς θεσμούς. Από εκεί τι εισπράττουμε, τι έχουμε να δούμε από αυτή την... Και στην Ευρωκοινοβούλιο έγινε συζήτηση, νομίζω προσπαθήσατε να γίνει, δεν ξέρω πώς ολοκληρώθηκε, και η ευρωπαϊκή δικαιοσύνη. Έχουμε από εκεί στοιχεία? Έχουμε ανοίξει υπόθεση σχεδόν ένα χρόνο αμέσως μετά το συμβάν. Ανοίξαμε μια υπόθεση για το κράτος δικαίου στις Βρυξέλλες. Αν προχωράει η υπόθεση όπως έπρεπε? Όχι, δεν προχωράει όπως έπρεπε. Υπάρχει μια ουσιαστικά, δεν θα έλεγα διαφορία, αλλά τρόποντινά έτσι το εκλαμβάνουμε, διότι ακριβώς παρόλο που συνεχώς ενημερώνουμε την Επιτροπή με αυτά που συμβαίνουν στην υπόθεσή μας, δικαστικά, όλες τις παρεμβάσεις και τις αρχιοθετήσεις και την καταστροφή των πιστηρίων και όλα αυτά τα οποία αφορούν την υπόθεσή μας, βλέπουμε ότι ενώ τα καταθέτουμε δεν υπάρχει αντίδραση. Έχει συμβεί και το εξής παράδοξο, το οποίο ανακαλύψαμε τυχαία, ότι και υπήρχε μια εσφαλμένη νομική πρόταση της κυρίας Παπανδρέου προς την κυρία Κοβέση, ότι υπάρχει κίνδυνος παραγραφής, άρα δεν θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία να ασχοληθεί με το θέμα της 717 ως όφιλε, αλλά θα πρέπει να παραπέμψει το θέμα στη Βουλή, το οποίο και έχει συμβεί με τα γνωστά αποτελέσματα, έτσι, την πλήρη συγκάλυψη και την αθώωση ουσιαστικά των πολιτικών, διότι το να κατηγορηθεί ο κύριος Καραμαλής για πλημέλημα ή ο κύριος Τριαντόπουλος για πλημέλημα είναι προσβλητικό στη μνήμη των ανθρώπων μας και σίγουρα δεν είναι δικαιοσύνη. Σήμερα πού βρισκόμαστε, τι ζητάτε, ποια είναι η εξέλιξη, ποια είναι τα επόμενα βήματα που έχετε αποφασίσει σαν σύλλογος? Η υπόθεσή μας δεν πάει καθόλου καλά. Έχει κλείσει από τον Σεπτέμβριο η ανάκριση με πάρα πολλά κενά. Ετοιμάζεται να ξεκινήσει μια δίκη ΣΥΚΕ, ας μου επιτραπεί να την πω, εγώ έτσι τη χαρακτηρίζω, με λίγους κατηγορούμενους, με χαμηλά κατηγορητήρια, στα οποία η αναβάθμιση δεν πιστεύουμε ότι θα συμβεί, ακριβώς γιατί δεν έχουμε στα χέρια μας πολλά στοιχεία. Σε αυτό φρόντισε ο ανακριτής, μάλλον ο ανακριτής δεν έκανε τις έρευνες που έπρεπε να γίνουν, επομένως δεν έχουμε πολλά στοιχεία για να προχωρήσουμε. Ελπίζουμε ότι οι εκταφές που θα γίνουν θα μπορέσουν να δώσουν κάποια στοιχεία με τα οποία θα μπορέσουμε ίσως να ξανανοίξουμε την ανάκριση κατά ένα μέρος για να μπορέσουμε να οδηγηθούμε στην αλήθεια. Γιατί εμάς αυτός είναι ο στόχος μας, να βρούμε την αλήθεια. Σε αυτό το στόχο λοιπόν, τι σημαίνει για σας δικαίωση, πώς θα αναπαυθούν αυτές οι 57 ψυχές? Φαντάζομαι ότι με το να αποδοθεί δικαιοσύνη και να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι είναι μια μορφή δικαίωσης. Για μας δεν θα αλλάξει, ο πόνος δεν θα μετριαστεί, η απώλεια είναι απώλεια.
σε αυτό δεν θα αλλάξει τίποτα, αλλά σίγουρα θα γαληνέψει η ψυχή μας εάν καταφέρουμε να κάνουμε, αφού δεν τα προστατεύσουμε, τουλάχιστον να δικαιώσουμε τη μνήμη τους μέσα από την παραδειγματική τιμωρία των υπευθύνων. Εγώ να πω καλή δύναμη, να σας δώσω πάσα και στο Μάνο τον Σταυριανό για να πει ενδεχομένως τις δικές του ερωτήσεις. Μου θυμίζει, Νίκο, οι εκπομπές που κάναμε το προηγούμενο διάστημα. Κυρία Καριστιανό, να σας καλωσορίσω και εσάς στην Πάρο από τα μικρόφωνα του Πάρος Voice. Θέλω να σας ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα, δεν θα το κάνω όμως, γιατί πιστεύω ότι θα μας δώσετε τις απαντήσεις αύριο στην ομιλία σας και δεν θέλω να σας κουράσω κιόλας. Θέλω όμως μια-δυο και να σταθώ. Τι πιστεύεις, τι θα ήθελες να ακούσει ένα παιδί αύριο που μεγάλωσε μέσα σε μια χώρα που είδε τα τέμπη? Ποιο είναι το μήνυμα που θα του έδινες για να πιστέψει ότι αξίζει να μείνει? Να μείνει σε αυτή τη χώρα, να ελπίζει και να διεκδικεί. Αρχικά θα ξεκινούσα με ένα μεγάλο συγγνώμη και λυπάμαι. Λυπάμαι που επιτρέψαμε να δημιουργηθεί μια τέτοια αβέβαιη και επικίνδυνη κοινωνία για να μεγαλώσει. Λυπάμαι που οι γονείς του δεν μπορούν πολλές ώρες μαζί γιατί αναγκάζονται να δουλεύουν άπειρες ώρες. Λυπάμαι που τα σχολεία μας δεν είναι πολύ καλά. Λυπάμαι που το υγειονομικό μας σύστημα μπάζει από παντού. Λυπάμαι που δεν είναι ασφαλές να ταξιδέψει, να πάει μια εκδρομή. Λυπάμαι που καταλήξαμε να μεγαλώνει στη φτωχότερη χώρα της Ευρώπης με τους πιο χαμηλούς μισθούς. Λυπάμαι που δεν μπορέσαμε να του δείξουμε τον υπέροχο πολιτισμό, και το πνεύμα το ελληνικό, το οποίο για μένα είναι από τα πιο σπουδαία πράγματα για τα οποία πρέπει να είμαστε περήφανοι, και να δώσω και μια υπόσχεση ότι θα φροντίσουμε όλα αυτά να τα αλλάξουμε και να δημιουργήσουμε μια χώρα στην οποία όχι απλά θα είναι ασφαλές να ζει, θα είναι ευχάριστο να ζει, θα είναι όμορφο να ζει, αλλά θα είναι αξιοζήλευτο να ζει κάποιος. Θέλω να μας πείτε επίσης, αν μπορούσατε να αλλάξετε σήμερα το πρώτο πράγμα ή το μόνο, ή ας πούμε το πρώτο πράγμα που θα έσωζε μια ζωή, ποιο θα ήταν από τις δομές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο κράτος, που υπολειτουργούν, θα έλεγα εγώ? Αν θα έπρεπε να πω καταρχάς ότι πρέπει να αλλάξουν όλα. Εντάξει. Και μάλιστα όχι να βελτιωθούν, θα πρέπει να γκρεμιστούν και να ξαναχτιστούν ολόσωστα. Αν θα έπρεπε όμως να ξεκινήσω από κάπου, αυτό είναι η δικαιοσύνη. Όταν υπάρχει δικαιοσύνη σε όλους τους τομείς, όλα λειτουργούν πολύ πιο σωστά, πολύ πιο δίκαια. Άρα για μένα η βαρύτητα θα την έδινα εκεί. Και έχω και ακόμα μία ερώτηση, η οποία δεν μπορούμε να μην την κάνουμε γιατί είναι επίκαιρη με όλη αυτή τη δολοφονία χαρακτήρα που υπάρχει τα τελευταία 2,5 χρόνια. Συχνά σας κατηγορούν ότι πολιτικοποιείτε τον αγώνα. Πώς απαντάτε σε όσους συγχέουν την κομματική πολιτική με την πολιτική που διεκδικεί ασφάλεια και δικαιοσύνη? Ο αγώνας μου είναι πολιτικός. Είμαι πολίτης και θα μιλάω για τα δικαιώματά μου. Θα χαρακτηρίζω αυτά που γίνονται και θα ασκώ και κριτική, γιατί αυτό πρέπει να κάνω. Εάν δεν μιλήσουμε εμείς οι πολίτες, οι πολιτικοί βολεύονται πάρα πολύ καλά σε αυτό. Πιστεύουν ότι με τα ψέματα και τις συκοφαντίες θα μπορέσουν να μας χειραγωγούν εσαΐ. Αυτό λοιπόν τώρα έχει αλλάξει. Πιστεύω ο κόσμος έχει αφυπνιστεί, έχει καταλάβει ότι είναι όχι απλά δικαίωμά του, αλλά και υποχρέωσή του να μιλάει για τα κακώς κείμενα και να απαιτεί αυτό που πρέπει να γίνει στην κοινωνία. Άρα εγώ θα συνεχίσω να μιλώ πολιτικά και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω και πολλούς ανθρώπους δίπλα μου να κάνουν το ίδιο. Κυρία Καριστιανό, ήρθατε σε ένα νησί το οποίο συχνά το χαρακτηρίζουμε όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά και με τα μέσα ενημέρωσης, ότι είναι δύο ταχυτήτων. Είναι άλλο η νησιωτική Ελλάδα, είναι άλλο η στεριά. Και αυτό το μήνυμα θέλουμε να περάσουμε και το περνάμε συνέχεια μέσα και εμείς από τους πολιτικούς μας αγώνες, όχι τους κομματικούς. Να μας δώσει λίγο παραπάνω σημασία, Νίκο, η πρωτεύουσα.
γιατί και οι μαθητές μας είναι δεύτερης ταχύτητας και οι άνθρωποι, και να το φωνάξουμε ότι δεν είμαστε ένα μέρος 180 ημερών. Είμαστε 360 ημερών κι εμείς. Και είναι ευκαιρία, σας το λέω γιατί έχετε πολιτικό λόγο, να το βάλετε κι εσείς, μιας που γνωριστήκατε και με το νησί μας, να το θέσετε κι εσείς στους δικούς σας πολιτικούς λόγους. Βεβαίως, ξέρετε, γυρίζοντας στα νησιά πλέον όχι ως τουρίστρια όπως το έκανα παλιά, αλλά με αυτή την καινούργια μου ιδιότητα και μιλώντας με τον κόσμο, μου είναι απίστευτο τα πόσα προβλήματα έχετε. Μου έχουν πει ακόμη και προβλήματα με την υδροδότηση, δηλαδή πολύ σοβαρά προβλήματα που δεν νοείται εν έτη 2025 να βιώνουμε. Για τα σχολεία... Τώρα δεν είναι παρήγορο για σας, αλλά είναι τραγική κατάσταση και στη στεριά, έτσι. Πάρα πολλά σχολεία υπολειτουργούν, δεν υπάρχουν οι καθηγητές, δεν υπάρχουν οι σωστές οι αίθουσες, δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχουν υποδομές. Είναι γιατί μας έχουν αφήσει να ζούμε στον αυτόματο πιλότο. Εγώ όμως δεν κοιτάζω αυτά μόνο, κοιτάζω την αισιοδοξία στους ανθρώπους που συναντώ, ότι είναι αποφασισμένοι ότι θα δώσουν τον αγώνα τους προκειμένου να αλλάξουν όλα αυτά. Και αν λοιπόν αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα δεν νοιάζεται καθόλου για μας, παρά να πώς να αυγατίζει τη δικιά του περιουσία, θα φροντίσουμε λοιπόν εμείς για να αλλάξουμε τη ζωή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη συνέντευξη σήμερα. Κυρία Καριστιανού, θα ήθελα εγώ να σας ευχαριστήσω που εμπιστευτήκατε εμάς για την επικοινωνία με τους Παριανούς, και όχι μόνο, γιατί ο σταθμός μας είναι ιντερνετικός, θα φτάσει όπου μπορεί να φτάσει το ίντερνετ, και πραγματικά και η ειλικρίνεια και η αποφασιστικότητά σας είναι δείγμα ότι είσαστε σε καλό δρόμο μέχρι τον τελικό στόχο που είναι η δικαίωση. Η συζήτηση σήμερα ήταν ουσιαστικά για να ακουστεί η αλήθεια, και νομίζω υπόθηκαν αρκετές αλήθειες. Ακόμα και τα προβλήματα που τώρα στο τέλος έθεσε ο Μάνος και απαντήσατε είναι γεγονός, και μάλιστα όταν βρισκόμαστε σε μία περίοδο πολεμικής προετοιμασίας, τα κονδύλια που φεύγουν από την παιδεία, από την υγεία, από τις κοινωνικές παροχές οδηγούνται στο να γίνουν όπλα και μπόμπες που θα σκοτωθούν πάλι τα παιδιά μας, τα παιδιά των Ελλήνων, τα παιδιά των Ευρωπαίων, σε πόλεμο ο οποίος στόχος θα έχει πώς θα αυγατήσει, όπως είπατε κι εσείς, τα κέρδη τους, πώς θα μεγαλώσει τα πορτοφόλια τους. Κατά συνέπεια οι αλήθειες είναι σκληρές και πρέπει να λέγονται. Η γιαγιά μου έλεγε ότι η αλήθεια είναι μαλότρα. Κατά συνέπεια τους χαλάμε τη σούπα όταν λέμε την αλήθεια, και γι' αυτό σας ευχαριστώ για ακόμα μια φορά, και ξαναδηλώνουμε σαν μέσον ότι αυτό που έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, να στηρίζουμε τον αγώνα σας, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε μέχρι την τελική δικαίωση, μέχρι να αποδοθεί η δικαιοσύνη, γιατί εμείς συμφωνούμε απόλυτα με το σύνθημα που φωνάζουν τα εκατομμύρια στους δρόμους, η ζωή μας ή τα κέρδη τους. Εμείς παλεύουμε για τη ζωή, και γι' αυτό για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ που είσαστε κοντά μας. Πριν κλείσει, κυρία Καριστιανού, ήθελα να την ευχαριστήσω κι εγώ για ένα πράγμα. Γιατί μας δίνετε τη δυνατότητα με την παρουσία σας εδώ στην Πάρο να αναδείξουμε και τα δικά μας καθημερινά τέμπη, τα οποία τα ζούμε και τα βιώνουμε στα νησιά μας, στην Πάρο, στις Κυκλάδες, τα οποία θα τα δημοσιοποιήσουμε αύριο με αυτά που θα πούμε. Λοιπόν, ραντεβού αύριο στην πλατεία Μαντώ Μαυρογένους, που εκεί νομίζω ότι και οι Παριανοί θα, για άλλη μια φορά, αυτή η πλατεία θα τη δείτε και αύριο αν δεν την έχετε δει σήμερα, είναι μια πολύ μεγάλη πλατεία. Την προηγούμενη φορά είχε γεμίσει ασφιχτικά, ήταν ίσως όσα χρόνια θυμάμαι η μεγαλύτερη συγκέντρωση σε συμμετοχή κόσμου, και αυτό δείχνει την ευαισθησία των Παριανών.
Αυτό που μου λέτε μου το έχουν πει σε κάθε μέρος που πηγαίνω. Πραγματικά πρέπει να ήταν απίστευτη η συγκέντρωση του κόσμου στις 28 Φεβρουαρίου. Θα κλείσω ευχαριστώντας σας ακόμη μια φορά και να πω ότι ο αγώνας για τη δικαίωση των παιδιών θα έρθει μόνο μέσα από μια αλλαγή κατάστασης και τη δημιουργία ενός κράτους δικαίου. Επομένως, ο αγώνας πλέον δεν είναι αγώνας ο δικός μας για τα τέμπη, είναι ο αγώνας όλων των Ελλήνων, προκειμένου να έχουμε ένα κράτος δικαίου. Για τη ζωή που μας αξίζει. Ακριβώς, ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Οι ειδήσεις αλλιώς με τον Λαουτάρη.